φίλοι, συνεργάτες και εκπρόσωποι των τοπικών αρχών και των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Είναι ιδιαίτερη η συγκίνησή μου, διότι το σημερινό μας ταξίδι αποτελεί το τελευταίο της τρέχουσας περίοδου στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Θα ήθελα εκ μέρους της Celestial, των αξιωματικών και του πληρώματος, να εκφράσω την ειλικρινή μας ευγνωμοσύνη για τη θερμή φιλοξενία, την άψογη συνεργασία και την υποστήριξη που λάβαμε όλα αυτά τα χρόνια. Κάθε άφηξη εδώ ήταν για μας μια ξεχωριστή εμπειρία. Μια ευκαιρία να γνωρίσουμε ανθρώπους με χαμόγελο, επαγγελματισμό και αγάπη για τον τόπο τους. Αν και προσωρινά οι προσεγγίσεις μας αναστέλλονται, θέλω να τονίσω ότι οι δεσμοί που έχουν δημιουργηθεί παραμένουν ζωντανοί. Ελπίζουμε και πιστεύουμε ότι στο μέλλον οι δρόμοι μας θα ξανασταγηθούν και ότι το πλοίο μας θα έχει την τιμή να επιστρέψει και πάλι στα νερά σας. Μέχρι τότε, σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στις προσπάθειές σας για την ανάπτυξη του τουρισμού και σας ευχαριστούμε για τη φιλία και την συνεργασία σας. Σας ευχαριστώ. Η Celestial, για να μας θυμόσαστε, σας προσφέρει το Celestial Journey. Επίσης, παρακαλώ πολύ. Γιατί έχει την παιχνίδια του πλοίου μας. Είναι πραγματική χαρά και τιμή μας. Δικιά μας, τόσα χρόνια ήρθατε για 2 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, μείνατε 5 μαζί μας, μας μάθατε, βελτιωθήκαμε και νομίζω ότι έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία όπως τα είπατε. Ελπίζω δε ότι στο εγγύς μέλλον, πριν φύγω εγώ τουλάχιστον από εδώ, να ξαναδούμε πλοίο της Celestial. Το λιμάνι της Θεσσαλονίκης είναι στα άμεσα σχέδιά μας για μελλοντική επανένταξη στα δρομολογία μας. Έτσι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Έλα λίγο. Να βοηθήσει το πρώτο. Ένα πολύ μικρό Εξαιρετικό. μέρος της Θεσσαλονίκης και από πίσω όμως το οποίο δεν μπορώ να το... δεν βλέπω να το διαβάσω γιατί είναι σκοτεινό, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία μια αφιέρωση. Είναι πολύ γλυκιά η αφιέρωση, αλλά δεν σας πειράζει. ευχαριστούμε Θυμάστε απ' έξω. θερμά για... Ελάτε. Σας ευχαριστούμε θερμά για τη συνεργασία και τη στήριξή σας στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης. Η παρουσία σας υπήρξε ιδιαίτερα τιμητική και σημαντική και ανυπομονούμε να σας καλωσορίσουμε ξανά στο μέλλον. Μεγάλη μας χαρά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάλι.